έχουμε 4 διαφορετικούς κλάδους στους οποίους δραστηριοποιούμαστε. Ο πρώτος και μεγάλος κλάδος είναι τα key accounts, σούπερ μάρκετς μας, όπου αυτή τη στιγμή η εταιρεία Σαράντης έχει ένα πάρα πολύ μεγάλο ποσοστό των γραφείων της με τα γνωστά household και ευρείας κατανάλωσης αρωματικά προϊόντα. Επίσης, δραστηριοποιούμαστε στον κλάδο του business for business, όπου έχουμε ειδικές συσκευασίες για ειδικές αγορές σε εστιατόρια, σε ταχυφαγεία και άλλες παρεμφερείς επιχειρήσεις, ξενοδοχεία και ούτω καθεξής. Έχουμε μια πολύ μεγάλη δραστηριοποίηση στον κλάδο του φαρμακείου με τα over-the-counter προϊόντα, βιταμίνες, lanes και ούτω καθεξής, και στον κλάδο του retail, όπου είναι η μικρή αγορά καταναλωτικών προϊόντων. Εμείς έπρεπε να έχουμε μια λύση γρήγορης ανίχνευσης πελάτη, γρήγορης ανίχνευσης προϊόντος και ευκολίας στην καταχώρηση. Από εκεί και πέρα, εάν κάποιος το πετύχαινε αυτό, έπρεπε να συνεχίσει με μια πάρα πολύ γρήγορη μετάδοση και άλλα συναφή εργαλεία που θα μπορούσαν να συνοδεύουν μια τέτοια εφαρμογή. Δηλαδή, εντοπισμός σωστού σημείου, δυνατότητα καταγραφών πέραν της παραγγελίας, stock, merchandising, τιμές ανταγωνισμού και ένα σωρό άλλα πράγματα που μπορεί να προσφέρει η εφαρμογή Salesforce Automation. Έχουμε ξεκινήσει από πάρα πολύ νωρίς. Ήταν, αν θυμάμαι καλά, το 1995, όπου για πρώτη φορά έγινε η εισήγηση και η διοίκηση της εταιρείας αποδέχθηκε να προχωρήσουμε με το πρώτο Salesforce Automation σύστημά μας. Μάλιστα, χρησιμοποιούσαμε αυτή τη συσκευή, όπου είχε και δυνατότητα εκτύπωσης. Από τότε άλλαξαν οι εποχές. Προχωρήσαμε και με άλλα συστήματα, όπου πλέον αντικαταστήσαμε αυτή τη συσκευή με ένα λάπτοπ και μία κάρτα επικοινωνίας GPRS στην αρχή, 3G στη συνέχεια, για να μπορούν οι πολιτές μας να κάνουν τη ζωή τους λίγο πιο εύκολη. Ευτυχώς, η νέα τεχνολογία η οποία παρουσιάστηκε είχε τη δυνατότητα να καλύψει αυτές τις ανάγκες, εφόσον κάποιος έβρισκε το κατάλληλο προϊόν για το Salesforce Automation. Η λύση ήταν αυτή η συσκευή, το περίφημο tablet. Άρα είχαμε πια την τεχνολογία, έπρεπε να βρούμε και το κατάλληλο software. Καταλήξαμε στο BusyGate, γιατί ακριβώς συγκέντρωνε όλα αυτά τα χαρακτηριστικά. Και κάτι ακόμα. Στην πορεία μας ήρθε και η ιδέα να αντικαταστήσουμε τα πάντα τα οποία είχε ο πολιτής μας με αυτήν εδώ τη συσκευή. Αφού το ψάξαμε πάρα πολύ, γιατί το θέμα του mail και των μηνυμάτων ήταν σχετικά απλό πλέον με την τεχνολογία, έπρεπε να προσθέσουμε και το κομμάτι που λέγεται εξόρμηση. Αυτό είναι κάτι ειδικό για τη δική μας αγορά. Αποτελείται από μία σειρά από ντοσιέ που έχει ο πολιτής μαζί του και πρέπει κάθε φορά να ανιχνεύει τις προτάσεις. Με την τεχνολογία του BusyGate καταφέραμε και το ενσωματώσαμε και αυτό μέσα. Και έτσι σήμερα ο πολιτής μας έχει μόνο αυτήν εδώ τη συσκευή για να κάνει το σύνολο των δραστηριοτήτων του. Καταλήξαμε στο Android λειτουργικό, όπου και η Regate μας βοήθησε πάρα πολύ σε αυτό, γιατί βρήκαμε ότι είναι ένα προϊόν το οποίο είναι ευρύτατα διαδεδομένο, έχει ευκολία στο να βρει συνεργάτες που να δουλέψουν με αυτό, σε σχέση με την άλλη σχολή των iPads, όπου και εκεί υπάρχει αξιοπιστία, η συσκευή
και όλα τα καλά που υπάρχουν σε μια τέτοια συσκευή, αλλά υπάρχει η δυσκολία του συνεργάτη. Είναι πολύ πιο κλειστό το περιβάλλον από ό,τι είναι σε αυτές τις συσκευές. Όλα αυτά τα χρόνια που δραστηριοποιούμαστε σε αυτό το τομέα και με την εμπειρία που είχαμε από την πιο παλιά μέχρι την τελευταία τεχνολογία, έπρεπε να παρουσιάσουμε κάτι πάρα πολύ δυνατό. Οι πολιτές μας είναι έμπειροι. Δεν είναι καινούργοι στο χώρο. Ξέρουν τι ζητάνε. Ξέρουν ότι πρέπει να έχουν ένα σύστημα αξιόπιστο, δυνατό, γρήγορο και κυρίως με μια πάρα πολύ καλή υποστήριξη από πίσω. Για τον λόγο αυτό κοιτάξαμε πάρα πολλά συστήματα, από τα πιο φθηνά έως τα πιο ακριβά. Δεν πηγαίναμε να ξαναβρούμε τον τροχό. Θέλαμε κάτι έτοιμο, κάτι που να είναι κοντά στις ανάγκες μας, κάτι που να καλύπτει τους πολιτές μας και κάτι το οποίο να είναι τεχνολογικά σύγχρονο και επιπλέον η εταιρεία η οποία το στηρίζει να είναι δίπλα μας κάθε στιγμή. Με την συνάντηση που είχαμε με την Regate είδαμε ότι γνωρίζει τόσο καλά το business όσο εμείς θέλαμε, γνωρίζει και τα 4 κανάλια στα οποία εμείς δραστηριοποιούμεθα και μπορούσε να μας βοηθήσει γρήγορα. Βάλαμε ένα πάρα πολύ σκληρό και σφιχτό χρονοδιάγραμμα για να δούμε εάν θα μπορούσε η Regate με το BusyGate SFA σύστημά της να ανταποκριθεί. Έτσι λοιπόν ξεκίνησε το έργο, βάλαμε τις βάσεις, κάναμε συναντήσεις με το τμήμα πωλήσεων όπου εστίασε στις πραγματικές του ανάγκες, δηλαδή στον γρήγορο εντοπισμό του πελάτη, στον γρήγορο εντοπισμό του προϊόντος, στη δυνατότητα άμεσων αλλαγών και άμεσης ανταπόκρισης του συστήματος στην αλλαγή, στην ταχύτητα της επικοινωνίας, στις ειδικές ανάγκες παραγγελίας, στις ειδικές ανάγκες καταγραφής αποθέματος, στις ειδικές ανάγκες merchandising και επιπλέον στο back office οι επιθεωρητές και ελεγκτές των πολιτών βάλαν και εκείνοι τις απαιτήσεις τους όσον αφορά το reporting και ξεκίνησαν να δουλεύουν. Τελικά τα καταφέραμε. Το σύστημα ξεκίνησε on time. Το πιλωτικό έγινε και αυτό on time πριν από το ξεκίνημα και μέσα σε 2 εβδομάδες είχαν λυθεί όλα τα προβλήματα. Λόγω της παρουσίας μας σε πολλές χώρες και των διαφορετικών ERP συστημάτων που υπήρχαν και κατά συνέπεια και SFA συστημάτων που υπήρχαν, αποφασίσαμε όπως για το ERP να τα ενοποιήσουμε όλα κάτω από την ομπρέλα του SAP, έτσι και όλα τα SFA συστήματα να τα ενοποιήσουμε κάτω από την ομπρέλα Regate BusyGate ή τουλάχιστον να προσπαθήσουμε. Τότε ζητήσαμε από την Regate ένα αρκετά δύσκολο task, να μας κάνει την ίδια εφαρμογή όπως ακριβώς την έχουμε στην Ελλάδα και όπως έχουμε συνηθίσει να τη βλέπουμε στην Ελλάδα, να μας την φτιάξει να δουλεύει σε πολύγλωσσο επίπεδο. Άρα να πάρουμε την εφαρμογή μας ως έχει σήμερα εδώ και να πάμε στη Ρουμανία, να ζητήσουμε τη ρουμάνικη γλώσσα και να μας παρουσιαστούν τα πάντα στα ρουμάνικα ή στα βουλγάρικα ή σε οποιαδήποτε άλλη γλώσσα. Πράγματι, ανταποκρινόμενη η Regate στο αίτημά μας παρουσίασε έναν πίνακα μεταπληκτισμού, τον στείλαμε στη Ρουμανία, βάλαμε και εκεί ένα σχετικά σφιχτό χρονοδιάγραμμα λόγω και της απόστασης που μας καλύπτει και καταφέραμε με μία απόκληση της τάξης των 7 ημερών να πέσουμε μέσα στο χρονοδιάγραμμα. Είμαστε live και στη Ρουμανία και σχεδιάζουμε την επόμενη χώρα που είναι η Βουλγαρία και ό,τι θα ακολουθήσει στην συνέχεια. Όλα βασίζονται σε κοινά interfaces από το κοινό μας ERP και σε κοινό τρόπο λειτουργίας. Άρα μπορεί πολύ εύκολα ένας εκπαιδευτής μέσα σε εισαγωγικά από την Ελλάδα να πάει στο εξωτερικό και μέσα σε μία εβδομάδα να έχουν ζωντανό το σύστημα και στις άλλες χώρες.
όλοι οι χρόνοι της διαδικασίας των πωλήσεων, επίσκεψη, παραγγελία, επικοινωνία, καταγραφή στοιχείων, καταγραφή merchandising, φωτογραφίες και αποστολή πίσω, έχει επιταχυνθεί αρκετά, με αποτέλεσμα οι χρόνοι των πολιτών μας να έχουν βελτιωθεί και να έχουμε δυνατότητα για περισσότερες επισκέψεις, περισσότερο χρόνο στον πελάτη, καλύτερη προετοιμασία με στόχο την καλύτερη πώληση. Αυτό που είναι αξιοσημείωτο στην όλη συνεργασία με τη Regate και τη δομή του BusyGate είναι ότι πάρα πολλές αναφορές ή ιδιαίτερες απαιτήσεις μας επικοινωνούνται, αξιολογούνται και εφαρμόζονται πολύ πιο γρήγορα από ό,τι μέχρι σήμερα εμπειρία μας με τα προηγούμενα μας συστήματα. Ειδικά το γεγονός ότι καταφέραμε όλη αυτή την πλατφόρμα και όλη αυτή τη γνώση να τη μεταφέρουμε και στο εξωτερικό μέσω της τεχνολογίας αυτής, για μας ήταν ό,τι καλύτερο μπορούμε να πετύχουμε σαν όμιλος.